Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και στα χέρια μου κρατάω το TCL10L. Είναι μία από τις νέες συσκευές της TCL που έφτασαν και στην ελληνική αγορά, ήδη διαθέσιμη μέσω των ελληνικών καταστημάτων στα 219 ευρώ. Ένα mid-ranger, ας πούμε, entry-level plus mid-ranger, το οποίο μπορεί να καλύψει άνετα τις ανάγκες του μέσου χρήστη και το κάνει και με εντυπωσιακό τρόπο, καθώς η TCL δίνει βάρος στην εμφάνιση και στο σχεδιασμό των συσκευών της. Πάμε να το δούμε λοιπόν. 8,4 χιλιοστά πάχος, έχουμε την Dark Blue έκδοση στο χέρι μας, η οποία είναι μπλε με ελαφρύ ιριδισμό, ο οποίος δεν διακρίνεται αυτή τη στιγμή στην κάμερα, αλλά υπάρχει στο πίσω μέρος. Και εδώ μπορείτε να δείτε το μέγεθος των bezels γύρω από την οθόνη των 6,53 ιντσών με IPS panel. Το βάρος της συσκευής είναι 180 γραμμάρια και προσφέρει αρκετά καλό grip το πλαστικό frame αυτής. Στο πίσω μέρος έχουμε ελαφρώς να εξέχει το camera module, το οποίο έχει μια τετραπλή κάμερα με LED και στην αριστερή και στη δεξιά πλευρά, κάτι που βλέπουμε συχνά πλέον στις συσκευές της TCL, όπως θα δείτε και στο άλλο βίντεο μας με το TCL 10 Pro, για καλύτερο φωτισμό, για πιο ομοιογενή φωτισμό. Εδώ έχουμε τον αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων, τετράγωνος, στο πίσω μέρος της πλάτης. Στο κάτω μέρος Type-C θύρα, η έξοδος του ήχου. Στο πάνω μέρος audio jack, για όποιον ενδιαφέρεται για ενσυνήματα ακουστικά. Και στο πλάι έχουμε και ένα smart key, το οποίο μπορεί να προγραμματιστεί ώστε να κάνει ό,τι εσείς θέλετε, να εκτελεί Google Assistant για παράδειγμα, ή να ορίσετε εσείς το τι θα κάνει με single press, double press και long press, πολύ βοηθητικό, πέρα από τα κλασικά πλήκτρα έντασης και το power lock button. Να πούμε ότι η οθόνη έχει ανάλυση Full HD+, 1080p 2340 pixels, 19,5 προς 9 aspect ratio, πολύ καλή για να βλέπετε ταινίες, βίντεο ή ό,τι άλλο θέλετε, και υποστηρίζει και HDR. Η έκδοση που έρχεται επίσημα στην ελληνική αγορά έχει 6 GB RAM και 64 GB eMMC 5.1 αποθηκευτικού χώρου, και αυτήν έχουμε φυσικά στα χέρια μας, όπως μπορείτε να δείτε, ενώ το chipset που δίνει την ενέργεια για να τρέξετε τις εφαρμογές είναι το Snapdragon 665 της Qualcomm, ένα τίμιο mid-range chipset της εταιρείας με καλά χαρακτηριστικά, αρκετά καλά χαρακτηριστικά. Στο πάνω αριστερό μέρος έχουμε ένα hole notch, το οποίο στεγάζει την selfie κάμερα. Και μιας που είπαμε κάμερα, να πούμε, αφού πρώτα τονίσουμε ότι τρέχει Android 10 με το TCL UI η συσκευή, ότι η τετραπλή κάμερα στο πίσω μέρος αποτελείται από έναν 48 κύριο αισθητήρα με διάφραγμα φακού 1.8 και Face Detection Autofocus, ενώ συνοδεύεται από 8 MP Ultra Wide κάμερα και άλλες δύο κάμερες των 2 MP έκαστη, μία macro κάμερα και έναν depth sensor. Εδώ μπορείτε να δείτε λοιπόν όλους τους φακούς στην σειρά σε οριζόντια διάταξη και φυσικά, όπως είπαμε, τα δύο LED flashes αριστερά και δεξιά. 4K λήψη βίντεο στα 30 fps και 1080p λήψη βίντεο έως και τα 120 fps, ενώ υπάρχει και η τεχνολογία Next Vision στην οθόνη, που είναι από τα κύρια χαρακτηριστικά των συσκευών της TCL και βοηθάει πάρα πολύ, ενισχύοντας την ποιότητα του περιεχομένου που βλέπετε. Μπορεί να κάνει upscale SDR σε HDR, ενώ μπορεί και να ξεκουράζει τα μάτια σας με το reading mode, την προστασία από τον μπλε φωτισμό, το φίλτρο που διαθέτει. Είναι πιστοποιημένη από τις διεθνείς αρχές και είναι μια εξαιρετική οθόνη και σε αυτή τη συσκευή, το TCL 10L. Είπαμε μόνο ηχείο στο κάτω μέρος, η selfie κάμερα 16 MP ανάλυση με δυνατότητα λήψη βίντεο 1080p στα 30 fps, FM ραδιόφωνο διαθέτει η συσκευή, Bluetooth 5 με ADP LE και aptX, έχει και NFC, το οποίο είναι σημαντικό για κάποιους χρήστες, υποστηρίζει AC Wi-Fi δίκτυα με Wi-Fi Direct και Hotspot, Dual Band, και έχουμε, όπως είπαμε, και την USB Type-C θύρα στο κάτω μέρος με υποστήριξη USB OTG. Τέλος, μπαταρία. Χωρητικότητα 4.000 mAh, τυπική για την κατηγορία αυτή, προσφέρει αρκετά καλή αυτονομία
και επαναφορτίζεται χάρη στον φορτιστή που θα βρείτε στη συσκευασία. Δεν έχουμε τη συσκευασία αυτή τη στιγμή διαθέσιμη. Έχουμε το φορτιστή και το καλώδιο, ο οποίος φορτιστής έχει κλασική απόδοση 10W, 5V 2A. Συνολικά μια πολύ καλή συσκευή για την κατηγορία της, στα 219 ευρώ, με όμορφο σχεδιασμό, τετραπλή κάμερα, όσα χαρακτηριστικά μπορεί να ζητήσει ο μέσος χρήστης και από πλευρά συνδεσιμότητας και λειτουργικότητας, και ένα αρκετά ισχυρό chipset της Qualcomm με 6GB RAM. Είναι συνδυασμός που θα καλύψει άνετα τις ανάγκες του μέσου χρήστη. Αυτό λοιπόν είναι το TCL 10L, διαθέσιμο και στην ελληνική αγορά. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο smartphones και τεχνολογίας.